Είναι αυτή που ψάχνουμε, έτσι. Ακριβώς, και ίδιο το μαλλί, όλα. Το βλέπετε το πακετάκι? Πάντα. Αχ, αλήθεια. Και είστε πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καθίστε. Μου αρέσανε τα δύσκολα. Σας αρέσουν τα δύσκολα? Βεβαίως. Και στη ζωή γενικότερα? Βεβαίως. Γιατί αυτά αξίζουν, νομίζω. Ποιος σας καλεί απόψε εδώ, άραγε? Δεν ξέρω. Περιμένω να μου πείτε. Ήσασταν ζωηρό κορίτσι? Πάρα πολύ. Μ' άρεσε να ψάχνω. Αλλά στα δύσκολα μονοπάτια. Γιατί εκεί βγάζεις τα ωραία. Είστε νυφευμένοι, καταρχάς να ρωτήσω, έχετε κάνει? Όχι ποτέ. Δεν κάνατε γάμο? Όχι. Γιατί δεν έτυχε ή δεν θέλατε? Μ' άρεσε να βάζω την εργασία νούμερο 1 και μετά τον άντρα. Πολύ ωραία χρόνια. Αληθινά. Πού σας πήγαμε? Σε εποχές ανύπαρκτες. Ποια? Καταλάβατε ποιος είναι? Βεβαίως. Θυμόσαστε επίθετο? Συγγνώμη. Αλλά τώρα αισθάνομαι ότι βρίσκομαι σε εκείνη την εποχή και όχι εδώ. Αλλά μείνετε. Και εδώ φυσικά. Στην εποχή να μείνετε, ναι, εγώ και σας θέλω. Κάπου εντάξει, θυμάμαι, αλλά δεν μου βγαίνει. Λοιπόν. Το κρατάει η ψυχή μου. Δεν μου το αφήνει να το πω. Θυμόσαστε το νεκτάριο? Ορίστε. Ναι. Που είχε έρθει με λουλούδια στο σπίτι να σας ζητήσει? Ναι. Όταν εξαφανίζεται ένας άνθρωπος, γιατί να το ψάξω? Αν όμως αυτό που του συνέβη ήταν πραγματικά πάρα πολύ σοβαρό, ας έπαιρνε να το αναφέρει. θέλει να τα μάθετε όλα αυτά? Σαν άνθρωπος, ανθρώπινα, γιατί όχι. Αποκαλύψτε μας λοιπόν το πρόσωπο. Λυπάμαι σαν άνθρωπος, αλλά κάποια στιγμή δεν υπήρχε το ανάλογο χέρι να πάρει να ενημερώσει. Ναι, πιστεύω στη ζωή ότι όταν θέλουμε κάτι αληθινά, βρίσκουμε τα πάντα. Και αυτό βγαίνει από μέσα μας. Παρακαλώ, κύριε Νεκτάριε. Ευχαριστώ για αυτά που άκουσα, αλλά μου αρέσουν οι αποδείξεις στη ζωή μου. Ευχαριστώ για την κίνηση, αλλά τα υπόλοιπα πιστεύω Θα πούμε. Ελεύθερη είμαι, αλλά για να δεκτώ πρόταση γάμου είναι πολύ μεγάλη απόφαση. Με συμπληρώσατε. Σας ευχαριστώ πολύ.